Τολμηρό το 11. Μπράβο, Γιώργο. Πάρα πολύ καλό. Από εδώ το 5 το βλέπεις. Πιάνει γωνία απέναντι. Το πιάσει. Ούτε καν. Ούτε καν. Γιατί ρε φίλε. Δεν πειράζει, δεν είναι πολύ καλό σε αυτό. Είμαι καλό σε άλλα πράγματα. Σε τι. Νομίζω, αλλά δεν είναι ώρα να τα συζητήσουμε. Okay. Λοιπόν, γεια σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο που είμαστε εδώ με την 12sec στο υπόγειο που έχουν μπιλιάρδο τα παιδιά. Δεν έχω ιδέα γιατί έχετε μπιλιάρδο εδώ. Να περνάμε καλά. Θα το χρησιμοποιήσω όμως. Θα το περνάμε καλά, αλλά και να κάνουμε απλά τα πράγματα. Γιατί το μπιλιάρδο έχει απλούς κανόνες. Μπάλα, τρύπα, τελειώσαμε. Το σημερινό θέμα ποιο είναι, γιατί έχουμε να μιλήσουμε για cyber security, αλλά θέλεις εσύ να μας πεις ποια είναι η ειδικότητά σου, σε τι θα εστιάσουμε σήμερα. Λοιπόν, σήμερα θα εστιάσουμε στα business logic vulnerabilities. Πάμε πάλι. Τι? Λοιπόν, θα σου το πω πολύ απλά. Μην σε μπερδεύει ο τίτλος, είναι λίγο fancy. Λοιπόν, σκέψου ρε παιδί μου ότι ψάχνεις να βρεις μία ευπάθεια στη λογική ενός προγράμματος. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί να ψάξω, αλλά ας πούμε ότι ψάχνω να βρω. Θες ότι είσαι ένα κακόβουλος, είσαι ένα hacker, παιδί. Κακόβουλος χρήστης. Ωραία. Ναι. Ας δώσω το χειροπιαστό παράδειγμα. Ναι. Πας σε ένα μαγαζί και ας πούμε να αγοράσεις παπούτσια. Ναι. Ωραία. Ναι. Και μέσα στο μαγαζί θες να κάνεις να δώσεις τη γυναίκα σου, βλέπεις ένα ωραίο γοβάκι, 2.000 ευρώ. Φεύγω. Λέω ευχαριστώ, να είστε καλά. Μην φύγεις ακόμα. Μπράβο, λέω, ποιος τα αγοράζει αυτά. Όχι, μα μην φύγεις ακόμα. Θα μείνω. Θα βγάλω την γκολ. Κάνεις μια βόλτα στο μαγαζί και άδεις εκεί ότι έχει κάτι παντόφλες. Παντόφλες. 5 ευρώ. 5. Τίποτα. Ακραίο το ίδιο μαγαζί. 2.000 με 5 ευρώ. Αλλά πες ότι υπάρχει. Πες ότι υπάρχει, ρε παιδί μου. Θες 50. 50. Θα πάρω την παντόφλα, Γιώργο. Θα πάρεις την παντόφλα. Λοιπόν, τι θα κάνεις όμως, θα πάρεις την παντόφλα. Θα πας στο ετικετάκι που έχει παντόφλα, το ξυλώνεις, το βάζεις στο γοβάκι και πας στο ταμείο με την παντόφλα. Με το γοβάκι, αλλά με τα 50 ευρώ. Με τα 50 ευρώ στο ταμείο και το ταμείο δεν τον νοιάζει κιόλας. Το βλέπει, λέει 50 ευρώ, πάρ' το. Και το παίρνεις. Το ακούω μαγικό αυτό. Δηλαδή, φάση φτιάχνω καρντάροπα στη γυναίκα μου με 400 ευρώ. Ωραίο δεν θα ήταν. Πάρα πολύ καλό. Σκέψου όμως τον άλλο μπορεί να μην τον νοιάζει. Σκέψου όμως τώρα στις εφαρμογές αυτό είναι ένα παράδειγμα που μπορεί να γίνει και πολύ εύκολα. Δηλαδή, τι, να αλλάζω την τιμή σε κάτι και να παίρνω ένα προϊόν που είναι πολύ πιο ακριβό, να το αγοράζω τελικά πολύ φθηνότερα. Ναι. Σκέψου, μπαίνεις σε ένα shop. Ναι. Ωραία. Παπούτσια, κάτι. Ναι. Και πας στο ίδιο μαγαζί και βλέπεις αυτό το γοβάκι που έχει 2.000 ευρώ. Ναι. Όταν σπατάς να πληρώσεις αυτό το γοβάκι. Το βάζω στο καλάθι, λέω πληρωμή. Σκέψου ότι αυτό ρε παιδί μου έχει ένα μήνυμα μέσα. Αυτό το μήνυμα περιέχει ας πούμε, το όνομα από το γοβάκι. Τη φωτογραφία, την τιμή. Στην τιμή. Ναι. Εκεί στην τιμή ασύ αυτό το μήνυμα, παρότι δεν το βλέπεις, το στέλνει στο σερβερ του καταστήματος. Μάλιστα. Ωραία. Μπορώ να παραποιήσω αυτό το κωδικό. Ακριβώς. Εγώ από το σπίτι μου. Εσύ από το σπίτι σου είναι πολύ εύκολο να πας να αλλάξεις την τιμή, να βάλεις 50, να βάλεις 0 ευρώ, να βάλεις ένα. 0,1. 0,1. Είναι που είναι γύφτο, ότι και καλά το πήρα τζάμπα. Όχι, έτσι αυτό. Να αφήσω κάτι. Ακριβώς. Ναι. Και πας και το κατάστημα δέχεται την πληρωμή. Τι δέχεται, είτε με την δεχτεί αφού έχω κωδικό. Αυτό. Ενώ τι έπρεπε να κάνει. Κατάστημα. Το κατάστημα. Πού πάτε κύριε με τα 10 λεπτά. Δεν παίρνει γοβάκι 2.000. Αυτό τι, πρέπει να πάει να κοιτάξει να βρει δείτε το μοντέλο στο τέτοιο. Να βρει, Ωπ, μεγάλε, τι πα εκεί και κάνει. Αυτό έχει 2.000. Και όταν πα να πληρώσει, να σου πει κύριε. Δεν μπορώ να αλλάξω πέρα από την τιμή να γράψω, ξέρω να πω 0,1. Ναι. Επειδή είναι ελαττωματικό. Να βάλω και μια δικαιολογία για να τον μπερδέψω εγώ το μηχάνημα. Το γυρίζω ανάποδα, να τρελαθεί τελείω, να μην ξέρει τι να κάνει. Ωραίο. Κάτι έβαλε αυτό και. Ωραία, ωραία. Μια χαρά θα ήταν. Άρα παραποιούνται οι κώδικες εύκολα από ό,τι καταλαβαίνω, αν είσαι hacker. Ναι, γιατί σκέψου έχει να κάνει με θέμα εμπιστοσύνη. Ωραία. Αυτό χάθηκε στις μέρες μας, Γιώργο. Δεν υπάρχει. Αλλά έστω, ας πούμε, μια εφαρμογή με το site πρέπει να έχει εμπιστοσύνη. Μπράβο. Ωραία. Αυτοί να έχουν. Δηλαδή, όταν εσύ. Βασικά, δεν πρέπει να έχει καθόλου εμπιστοσύνη. Καθόλου, τίποτα. Μπερδεύτηκα κι εγώ. Δεν έχει χαθεί. Γιατί μίλησε σαν άνθρωπο. Δεν μίλησε σαν μηχάνημα. Δεν πρέπει να πιστεύετε κανέναν. Τίποτα. Δεν πρέπει να πιστεύετε τίποτα. Άρα, αυτό ο σεφ τι πρέπει να κάνει. Πρέπει να πάρει και να δει αυτό το γοβάκι τι τιμή έχει. Τι τιμή έχει. Και να σου πει, μεγάλε, εγώ σου δίνω τι τιμές, δεν μου τι δίνει εσύ. Όπα. Καταλαβες. Τι ξύπνησαν τα μηχανήματα να φάνε του ανθρώπου, Λοιπόν, ωραία. Αυτό. Ωραία, κατανοητό αυτό. Χαρά. Οκ, το προσέχουμε λοιπόν αυτό. Ναι. Το προσέχουμε. Μπορεί Ναι. Αυτό μπορεί να γίνει δηλαδή σε οτιδήποτε θέλω. Μπορώ να παραποιήσω τα πάντα. Μπορώ να παραποιήσω κώδικες δηλαδή σε ό,τι γουστάρω. Σκέψου, ό,τι περιέχει αυτό το μήνυμα, εσύ μπορείς να στείλεις ό,τι μήνυμα θέλεις. Γιατί εσύ το στέλνεις. Μπορεί να μην το βλέπεις όταν πας ένα κλικ. Ναι. Ωραία. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Και εγώ μπορώ να γράψω μέσα να σου λέω σ' αγαπώ. Αυτό. Ακριβώς. Okay. Άρα εσύ τι πρέπει να βρεις, τι είναι το σωστό που πρέπει να παραποιήσεις. Ναι. Και αν το εμπιστευτεί κακώς ο σερβερ, θα το δεχτεί. Μάλιστα. Ωραίο. Καλό. Ωραία. Καλό. Μην το κάνετε. Αυτό να πούμε ότι δεν προτείνουμε στον κόσμο να αλλάζει κωδικούς και να κλέβει πράγματα, έτσι. Όχι. Αλλά μπορεί να γίνει, λέμε. Μπορεί. Έτσι. Πες μου άλλο παράδειγμα. Ωραία. Ένα παράδειγμα. Ας πάμε λίγο σε πιο authorization πράγματα. Ωραία. Σκέψου δηλαδή κάτι που δεν έχει την εξουσιοδότηση να το κάνεις. Λοιπόν,
Φαντάζομαι ότι πα σε μια τράπεζα. Ναι. Στο κατάστημα. Ναι. Και λέει: ωραία, πα στην πολίτρια, ξέρω εγώ. Στην ταμεία θα πάω. Στην ταμεία. Τράπεζα δεν έχουν πολιτές. Πάω λοιπόν στην ταμεία και την ρωτήσω. Ανάληψη θέλω να κάνω. Ανάληψη. 100 ευρώ. 100 ευρώ. Θα σου πει, κύριε, θέλω να μου δώσετε την ταυτότητά σα, να δω ποιο είστε. Ωραία, κομπλέ. Δημήτρης, εγώ. Σε βλέπει κιόλας κομπλέ. Ναι. Λοιπόν, και τι γίνεται, του λέει: ωραία, από ποιο λογαριασμό θέλω να τραβήξετε. Από το λογαριασμό. Εσύ. Εγώ θα πάω ταμιευτηρίου. Ωραία, αλλά σκέψου ένα κακόβουλο μπορεί να πει το λογαριασμό σου, ενώ δεν είναι εσύ. Και επειδή είναι στον κόσμο τη, α πούμε, η ταμεία, θα τα δώσει. Κάτσε λίγο, περίμενε. Εγώ λέω το όνομά μου στην τράπεζα και πατάει το όνομά μου και βγάζει 5 λογαριασμού μπροστά, ξέρω εγώ. Από αυτού θα διαλέξει. Αν θα πω εγώ έναν άλλο λογαριασμό κουλό και θα μου πει ταμεία. Α, εντάξει, αφού είπατε αυτό το λογαριασμό και λέει πάνω. Α, Γιώργος Ρουμελιώτης, δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Θα μου τα δώσει. Σκέψου τώρα αυτό, όσο ρε παιδί μου τραβηγμένο μπορεί να στείλει να πα στο κατάστημα για το κάνει. Δεν γίνεται εύκολα. Σε μια εφαρμογή είναι πολύ πιθανό να γίνει. Δηλαδή, τι εννοείς, Δηλαδή, σκέψου. Δηλαδή, να μπω μέσα με τους κωδικούς μου σε ένα στο λογαριασμό μου. Ναι. Και να πας να. Σηκώσω λεφτά από άλλον. Να μεταφέρεις λεφτά από ένα λογαριασμό σε ένα άλλο. Ναι. Έχεις 2 λογαριασμούς. Ναι. Ωραία. Και πας να κάνεις μεταφορά. Ναι. Τι είπαμε πριν, ότι όλο αυτό είναι ένα μήνυμα. Ναι. Σκέψτε αυτό το μήνυμα έχει από το λογαριασμό του Δημήτρη να πάει σε το λογαριασμό του Δημήτρη τον δεύτερο. Μπορώ να χακάρω τον πρώτο λογαριασμό και να βάλω λογαριασμό άλλου ανθρώπου, να βάλω το δικό σου και να πάρω λεφτά από σένα. Έλα, μπράβο, μπορεί να βάλει το δικό μου, θέλω λογαριασμό του Γιώργου. Είπε έλα, μπράβο, να πάρω να σηκώσω λεφτά από το λογαριασμό του. Πόσα έχει στην τράπεζα? Τίποτα, ωραία. Δεν θα σηκώσει τίποτα. Αλλά θα βρω εγώ κάποιον. Να βρει. Elon Musk, το λογαριασμό. Αυτό. Και θα πάρει τα λεφτά. Καλό. Γίνεται αυτό τόσο εύκολα για κάποιους. Για κάποιους. Οκ, άρα δηλαδή ένας κωδικός μας χωρίζει από το να γίνουμε εκατομμυριούχοι, αυτό μου λες? Όχι. Τι γίνεται, όταν φτιάχνετε μια εφαρμογή, ωραία, πρέπει αυτό το μήνυμα, τι είπαμε, να μην το πιστεύετε κανείς. Σωστά. Άρα, αυτός ο λογαριασμός που βάζεις εσύ, το δικό σου, θες να μεταφέρεις λεφτά από το δικό σου λογαριασμό. Βέβαια. Ωραία. Πρέπει να πάει μετά να τσεκάρει ότι εσύ που έχεις κάνει login μέσα στην εφαρμογή. Ναι. Ωραία. Είμαι εγώ. Ότι είσαι εσύ και αυτός ο λογαριασμός που πας να τραβήξεις, μπορείς να τραβήξεις μόνο από το δικό σου. Καταπληκτικό. Δεν το περίμενα. Ενθουσιάστηκες. Ενθουσιάστηκα γιατί τουλάχιστον φαντάζομαι, ελπίζω ότι υπάρχει μια προστασία, αλλά απ' την άλλη υπάρχει ένα θέμα σε όλο αυτό. Είναι επίφοβα να πάσα στιγμή να μπορεί να συμβεί το κακό και δεν γιατί έχει συμβεί πολλές φορές. Άρα τι προτείνουμε στον κόσμο? Να πάει στο χωριό του, να μην έχει ίντερνετ και τα λεφτά. Όλα στο στρώμα. Στο στρώμα. Τίποτα στην τράπεζα. Έτσι. Αντισυστημική εδώ στην Delpsec. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο Ρουμελιώτη. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Δεν έχω λεφτά να σου δώσω. Κρίμα. Μου τα έχουμε.